Welcome to Manila. Καλημέρα και από τη Μανίλα. Εδώ είμαστε στο κέντρο της Μανίλας. Είμαστε στον 30ο όροφο. Εδώ είναι, ας το πούμε, ο Πειραιάς της Μανίλας. Ακριβώς μπροστά μας είναι το πάρκο με τα δελφίνια που γίνονται διάφορες εκδηλώσεις. Όπως πάει η κάμερα δεξιά θα δείτε το container terminal. Μέχρι κάτω είναι όλο το εμπορικό του λιμάνι και πολύ κάτω είναι τα κρουαζιερόπλια. Το ξενοδοχείο εδώ μπροστά μας είναι το The Manila Hotel, είναι από τα πιο παλιά, είναι γύρω στα 120 χρόνια. Εδώ μένουν όταν έρχονται προσωπικότητες όπως είναι όταν είχε έρθει ο Κλίντον και διάφοροι. Εδώ είχε γίνει και το 75 ο αγώνας μεταξύ του Joe Frazier και του Mohamed Ali, το λεγόμενο Thriller in Manila. Η κεντρική λεωφόρος εδώ είναι η Ρόχας. Ακριβώς μπροστά που είναι η σημαία είναι, ας πούμε, ο άγνωστος στρατιώτης της Φιλιππίνες. Από πίσω όλο το κομμάτι πράσινο που βλέπετε είναι το μεγαλύτερο golf club της Μανίλας. Εδώ παίζουν πάρα πολύ golf, αλλά αυτό είναι το μεγαλύτερο. Και ο τοίχος που βλέπετε είναι η παλιά πόλη της Μανίλας από τη μέσα μεριά που είχαν οχυρωθεί εναντίον των Ισπανών. Ακριβώς μπροστά σας είναι το πάρκο που γίνονται κάθε βράδυ εκδηλώσεις μουσικής, χορούς και τα λοιπά, όταν δεν βρέχει βέβαια, γιατί εδώ μπορεί να έχουμε όλη την ώρα ζέστη, αλλά βρέχει καμιά φορά, και όταν εδώ βρέχει, βρέχει. Όπως πάει η κάμερα στους αερονοξύστες πίσω εκεί, η περιοχή όλη αυτή λέγεται Έτσα. Και ακριβώς τώρα από κάτω η λεωφόρος αυτή είναι η Καλάο. Εδώ είναι, ας το πούμε, η ναυτική λεωφόρος. Εδώ έχει πάρα πολλές ναυτιλιακές εταιρείες και ελληνικές που παίρνουν πληρώματα για τα βαπόρια. Κάτω εκεί που βλέπετε τον κόσμο είναι ναυτικοί όλοι αυτοί, μαζεύονται και από τις εταιρείες περνάνε και βλέπουν και διαλέγουν, ας το πούμε. Αυτή η λεωφόρος η Καλάο, ενώ τώρα δεν έχει κίνηση, υπάρχουν στιγμές που για να την διασχίσουμε από πάνω μέχρι κάτω θέλουμε 25 λεπτά. Πέρα το λιμάνι, το ποτάμι κατεβαίνει από πολύ ψηλά από αυτό εδώ το νησί της Μανίλας, ας το πούμε, και καταλήγει στη θάλασσα. Αυτά για το σύνταγμα, αν θέλετε, για το κέντρο, για τον Πειραιά της Μανίλας.